Πρώτο θέμα της ημερησίας διάταξης. Πέμπτη αναμόρφωση προϋπολογισμού Δήμα Μαρουσίου οικονομικού έτους 2024. Ερωτήσεις. Έχω μια ερώτηση. Ερωτήσει, κυρία. Λοιπόν, η κυρία Καρλατήρα και ο κύριος Δραγάτης. Και έκλεισε ο κατάλογος με τις ερωτήσεις. Ελάτε, κυρία Καρλατήρα. Υπάρχουν δύο κωδικοί εδώ. Ο 0619 που εμφανίζει το ποσό των ΚΑΠ για τα σχολεία. Και παρακάτω υπάρχει κι άλλος κωδικός, ο 4311. Ναι, αλλά φαίνεται μετά ότι φαίνεται ότι μένουν δύο κωδικοί με ανοιχτό υπόλοιπο. Δεν φαίνεται ένας, ο άλλος έπρεπε να είναι με αρνητικό. Το 265.000 που φεύγει από τον κωδικό των 4311.001 μειώσεις εσόδων ανεβαίνει στις αυξήσεις εσόδων και ανοίγει νέος κωδικός, ο 0619.011 που είναι πάλι για τις λειτουργικές ανάγκες των σχολείων από τους κεντρικούς ΚΑΠ, λόγω του ότι δεν είναι πλέον οι σχολικές επιτροπές, αλλά είναι σαν επιχορήγηση κατευθείαν στον ίδιο το Δήμο έρχονται τα χρήματα πλέον. Έτσι θα έρθουν και τα υπόλοιπα που όταν έρθουν. Έτσι, αυτό είναι. Έχω και άλλες δύο ερωτήσεις. Στη δεύτερη σελίδα, εκεί που λέει ληξιπρόθεσμες οφειλές δανείων, στους δύο κωδικούς 0651 και 652, γιατί προστίθεται στην αναμόρφωση τόσο μεγάλα ποσά τόκων, τι έχει γίνει εδώ? Και η τρίτη, να το απαντήσετε και αυτό. Βλέπω δύο κωδικούς ίδρυυση παραγωγικής διαδικασίας, το 1562, και άλλον ένα κωδικό στη δεύτερη σελίδα, και άλλον ένα κωδικό πάλι ίδρυυση παραγωγικής διαδικασίας, το 3562. Γιατί είναι διαφορετική η κωδική και γιατί τόσο μεγάλα ποσά στην ίδρυυση αυτά? Για το θέμα της ίδρυυσης δεν ξέρω αν θέλει κάτι ο κύριος Ιωαννίδης, αυτό στο περιβάλλον, είναι στο περιβάλλον. Δεν ξέρω. Σε αυτό επιφυλάσσομαι γιατί δεν έχω αυτή τη στιγμή για το θέμα της ίδρυυσης οι αυξήσεις αυτές. Α, ναι, σωστά. Είναι οι λογαριασμοί όπως έρχονται τώρα με τα σχολεία. Έτσι. Είναι οι λογαριασμοί. Ναι, είναι οι λογαριασμοί όπως έρχονται τώρα, βάζοντας μέσα και τα σχολεία και κάποιους παραπάνω παιδικούς σταθμούς κλπ. Που είναι οι ιδρύυσεις. Αυτό είναι οι αυξήσεις. Και είναι δύο γιατί είναι, το ένα στο περιβάλλον, το άλλο είναι για τα δημοτικά κτίρια και τις σχολικές μονάδες. Που είναι στα δημοτικά κτίρια είναι και οι παιδικοί σταθμοί. Το άλλο είναι περιβάλλον, είναι στις πλατείες που βάλαμε κάποια καινούργια, βάζουμε ρολόγια και έχουν παραπάνω κατανάλωση. Τώρα, για τα δύο δάνεια. Έτσι, λοιπόν, αυτά είναι τα δύο μεγάλα δάνεια του Ταμείου Παρακαταθηκών. Ο κωδικός 290.000, μάλλον το ποσό των 290.000 και το ποσό των 215.000. Είναι τα δύο δάνεια του παρακαταθηκών και δανείων. Εδώ, όπως ξέρετε, τη διετία που ήταν ο COVID είχαν ανασταλεί τελείως η καταβολή των δόσεων. Το κεφάλαιο μπήκε στα επόμενα χρόνια, έχει μπει σε ρύθμιση σύμφωνα με νεότερη απόφαση κρατική, μπήκε σε ρύθμιση. Τα επιτόκια εκείνης της διετίας, κύριε, μπορώ να συνεχίσω? Ναι, ο τόκος που αφορούσε εκείνη τη διετία της αναστολής, που ήταν και λίγο αυξημένος με το Euribor, ήρθε και έπεσε στο 24 μαζί με τα τρέχοντα επιτόκια που πληρώνουμε για τα συγκεκριμένα δάνεια. Γι' αυτό έχουμε αυτές τις δύο αυξήσεις. Είχε κάνει και σχετική ερώτηση ο κ. Μαγιάκης και του απαντήσαμε και εγγράφως σαν υπηρεσία από την Δημοτική Επιτροπή. Εδώ, να ξέρετε, είναι ουσιαστικά είναι το 4,75 που είναι το βασικό επιτόκιο συν το Euribor. Επειδή ήταν εκείνη τη διετία αυξημένο, έπεσε τώρα στις δόσεις του 24. Μπορεί να έχει μία αποκλιμάκωση το Euribor το τελευταίο διάστημα, αλλά εδώ είναι αυξημένες οι δόσεις λόγω του ότι έπεσαν και οι δόσεις αυτές των 2 ετών. Γιατί αντίστοιχα θα δείτε ότι έχουμε στα άλλα δάνεια της Εθνικής Τράπεζας, στους διπλανούς κωδικούς, έχουμε και μείωση, γιατί έχει μια αποκλιμάκωση το επιτόκιο. Έτσι. Και βλέπετε ότι υπάρχει μικρότερη
πολύ μικρότερη η αύξηση, 22.000 είναι το ένα και το άλλο έχει και μία μικρή μείωση. Αυτά. Δραγάτης έχει ζητήσει το λόγο. Ελάτε κύριε Δραγάτη. Ερώτηση. Είμαστε στη διαδικασία των ερωτήσεων. Σας ευχαριστώ κύριε Αντιπρόεδρε, κύριε Μπόγδανε. Κύριε Σταθούλη, θα ήθελα να μου πείτε γιατί και αυτή η αναμόρφωση δεν συνοδεύεται στο φάκελο ενημέρωσης του Δημοτικού Συμβούλου με μία συνοπτική μεν, αλλά σαφή αιτιολογική έκθεση, τμήμα της οποίας μόλις αναπτύξατε με την ευκαιρία μίας ερώτησης. Θέλω να πω ότι αυτό που λέτε μόλις τώρα, εγώ θα ήθελα να το αποδεχτώ όπως το είπατε και ότι έχω διαφωνήσεις τις οποίες θα ακούσετε στην τοποθέτησή μου, αλλά θα ήθελα περισσότερο να έχω το δημοκρατικό δικαίωμα να την επεξεργαστώ και να μπορέσω να κάνω τοποθέτηση που να βοηθήσει την προαγωγή επάνω στη ψηφοφορία του θέματος για το καλό της πόλης, του Δήμου, των οικονομικών του και που είναι οικονομικά και των πολιτών και των πολιτιδών εν τέλει. Συνεπώς, η ερώτηση που παραμένει είναι γιατί δεν υπάρχει έγγραφο αιτιολόγησης όποτε κάνετε αναμόρφωση. Δεν ζητείτε καθ' υποχρέωση, αλλά ζητείτε από την περιγραφή του γιατί έχεις το δικαίωμα ή πρέπει να κάνεις αναμόρφωση. Αν το διαβάσουμε αυτό, τότε πρέπει να υπάρχει αιτιολόγηση. Λοιπόν, το δεύτερο που θέλω να ρωτήσω είναι για έναν κωδικό ενδεικτικά και ότι δεν αφορά αυτό που θα ρωτήσω μόνο αυτόν τον κωδικό. Κάνουμε αναμόρφωση προς τα πάνω, 20.000 ευρώ, με αιτιολογία στον κωδικό 006463-001, με αιτιολογία. Λίγο ησυχία παρακαλώ να ακούμε τον συνάδελφο. Την αύξηση για τις ανάγκες λοιπόν δημοσιεύσεων. Το κονδύλι το αρχικό ήταν 30.000 ευρώ. Και τώρα κάνουμε αναμόρφωση και ζητάμε άλλες 20.000 ευρώ. Θα ήθελα να μου πείτε πού θα πάνε οι 20.000 ευρώ και με την ευκαιρία πείτε μου και πού πήγαν οι 30.000 ευρώ. Εντάξει. Στην τοποθέτησή μου θα σας πω και άλλα παρόμοια παραδείγματα, αλλά αυτό το τραβάω, σας το ρωτάω ενδεικτικά. Ευχαριστώ. Τελευταίο. Όπως βλέπετε, είναι για έξοδα δημοσιεύσεων. Οι 30.000 ήταν στον προϋπολογισμό και αυξήθηκε κατά 20.000. Αυτό είχε έρθει από την αρμόδια υπηρεσία που είναι των δημοσίων σχέσεων του Δήμου και έχει έρθει ακριβώς για δημοσιεύσεις. Θα έρθει αναλυτικά εξειδίκευσή του όταν συζητηθεί στη Δημοτική Επιτροπή μετά τη δέσμευση του συγκεκριμένου κωδικού για τις δημοσιεύσεις, όπως ανάλογα πώς θα γίνει η εξειδίκευση μέσα από τη λειτουργία του αρμόδιου τμήματος δημοσίων σχέσεων. Λοιπόν, τοποθετήσεις. Είναι η κυρία Καρλατήρα, ο κύριος Μαγιάκης και ο κύριος Δραγάτης. Ελάτε, ο κύριος Δραγάτης θα είναι ειδικός αγορητής για την παράταξή μας. Ευχαριστώ. Ωραία. Κύριε Πρόεδρε. Στην ουσία είναι μια κοπτοραπτική αυτή η αναμόρφωση που δεν λύνει το πρόβλημα. Προσθέτει κάποια έσοδα, αφαιρεί κάποια έξοδα. Την ουσία του προϋπολογισμού δεν την αναμορφώνει. Η κατάσταση είναι ζωφερή και ο μόνος λόγος που θα τοποθετηθούμε, γιατί έτσι κι αλλιώς η θέση μας είναι αρνητική όσον αφορά τον προϋπολογισμό και οποιαδήποτε αναμόρφωσή του, είναι αυτές οι 265.120 ευρώ που δίνονται ως ΚΑΠ για την κάλυψη των λειτουργικών αναγκών των σχολείων. Μην ξεχάσουμε να τους ευχαριστήσουμε για τα χρήματα που μας δώσανε. Είναι τόσα πολλά και θα καλύψουν όλα τα κακοσυντηρημένα κτίρια, που τα περισσότερα είναι άνω των 60 ετών στο Μαρούσι,
θα καλύψουν την πυρασφάλεια, θα καλύψουν τους ελέγχους για τη στατική επάρκεια των κτηρίων, θα καλύψουν τα υλικά που ζητούν εναγωνίωση σύλλογοι γονέων εδώ και 2-3 εβδομάδες που έχουν ανοίξει τα σχολεία και αναγκάζονται να τα ζητούν από τους γονείς με λίστες που τους δίνουν να τα αγοράσουν οι ίδιοι. Θα καλύψουν την άθλια κατάσταση στην οποία βρίσκονται οι αθλητικοί χώροι, που δεν είναι και πολλοί, 2 με 3 είναι για να αθλούνται τα παιδιά μας. Θα γίνουν μπαλώματα, για τον πολιτισμό δεν συζητάμε, δεν υπάρχει τίποτα. Ενώ από την άλλη βλέπουμε να προϋπολογίζονται, να προστίθεται στον προϋπολογισμό 20.000 για τους καλλιτέχνες που θα συμμετέχουν στην εκδήλωση αφής του χριστουγεννιάτικου δέντρου. Να δώσετε τα λεφτά αυτά στα σχολεία σήμερα και να αφήσετε τις εκδηλώσεις, τις φωτογραφίσεις και τα κορδώματα στους δημοσιογράφους, γιατί εκεί είναι το πρόβλημα. Τα παιδιά μας πηγαίνουν στα σχολεία σε καθημερινή βάση και κινδυνεύουν να τους πέσουν τα ταβάνια στο κεφάλι. Και εσείς ασχολείστε με τις πολιτιστικές εκδηλώσεις, με το πώς θα φωτογραφηθείτε, πώς θα νοικιάσετε το παγοδρόμιο. 74.000 το παγοδρόμιο, για να πάνε ποιοι? Οι πλούσιοι πολίτες του Μαρουσιού που πληρώνουν και εκεί για να μπουν μέσα. Να δώσετε τα λεφτά αυτά στα σχολεία. Αν κάνατε μια τέτοια αναμόρφωση και όλα τα κουφά ποσά που έχετε εδώ και τα βλέπουμε, τα δίνατε στα σχολεία, ίσως και να την ψηφίζαμε. Τέλος πάντων, το πρόβλημα είναι ότι η Δημοτική Αρχή έχει πολύ μεγάλη ευθύνη. Στέκεται δίπλα στην κυβέρνηση και όχι μόνο δεν αντιδρά, αλλά υλοποιεί όλες τις αντιδραστικές πολιτικές σε τοπικό επίπεδο, βάζει πλάτη με τη λογική της ανταποδοτικότητας στο όνομα του ρεαλισμού. Εμείς, σαν λαϊκή συσπήρωση, δεν θα επεκταθώ παραπάνω για τα σχολεία, γιατί θα το συζητήσουμε και μετά το θέμα. Έχουμε καταψηφίσει, θα συνεχίσουμε να καταψηφίζουμε τέτοιου τύπου προϋπολογισμούς και αναμορφώσεις και θα συνεχίσουμε να είμαστε μαζί με το λαό της πόλης στους αγώνες για να καλύψουμε τις ανάγκες που έχουμε σε έργα, με πόρους για μόνιμο προσωπικό, γιατί αυτά αξίζουν στα παιδιά μας, κόντρα σε μια πολιτική που τσακίζει τις ζωές μας. Για μια ακόμα φορά θα καταψηφίσουμε. Ο κύριος Μαγιάκης έχει το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, η συγκεκριμένη αναμόρφωση του προϋπολογισμού, η οποία φυσικά έχει περάσει από τη Δημοτική Επιτροπή και την είχαμε συζητήσει και εκεί με τη Δημοτική Αρχή, το κύριο χαρακτηριστικό της είναι αυτή η αναμόρφωση η οποία γίνεται στα δάνεια του Δήμου Αμαρουσίου. Θα ήθελα να θυμίσω ότι η συνολική ετήσια επιβάρυνση του Δήμου Αμαρουσίου από δάνεια τα οποία έχουν γίνει κατά το παρελθόν αγγίζει τα 7 εκατομμύρια ευρώ ετησίως, δηλαδή είναι ένα μεγάλο και δυσβάσταχτο ποσό, αγγίζει περίπου το 15% των συνολικών εσόδων του Δήμου και με βάση αυτή την σκέψη μας θεωρούμε ότι είναι πολύ επιβαρημένη η δανειακή υποχρέωση του Δήμου Αμαρουσίου, το οποίο φυσικά στερεί από το Δήμο και τους Δημότες τις αναγκαίες προϋποθέσεις για να γίνονται έργα και διάφορες άλλες παροχές, όπως τα σχολεία που είπε προηγουμένως η κυρία Καρλώτηρα. Επί της συγκεκριμένης αναμόρφωσης, ο Δήμος Αμαρουσίου μέχρι το τέλος του 2024 θα επιβαρυνθεί με 167.385 ευρώ παραπάνω. Από πού προκύπτει αυτό? Όπως είπε και ο κύριος Αντιδήμαρχος προηγουμένως, προκύπτει από το γεγονός ότι το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων μας είχε απαλλάξει από τα τοκοχρεωλήσια τα δύο προηγούμενα χρόνια, το 2022 και το 2023, λόγω ακριβώς της πανδημίας, και τώρα βέβαια ήρθε η ώρα της πληρωμής και χωρίς κανένα δισταγμό έρχεται να πει στο Δήμο Αμαρουσίου ότι πληρώστε όλα αυτά τα οποία σας είχαμε αναστείλει κατά την προηγούμενη διετία. Το κάνει αυτό, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όταν γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά
ότι η κυβερνητική πολιτική ήταν ακριβώς να απαλλάξει και να επιδοτήσει πάρα πολλές επιχειρήσεις του ιδιωτικού τομέα με εκατοντάδες εκατομμύρια, ακριβώς για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στις συνέπειες της κρίσης του κορονοϊού. Οι μόνοι για τους οποίους δεν υπήρξε αυτό το ευεργέτημα ήταν οι Δήμοι. Ήταν οι Δήμοι όλης της χώρας, ήταν η τοπική αυτοδιοίκηση. Και αυτό γιατί τα ποσά αυτά δεν τα πληρώνουν ιδιωτικές εταιρείες, δεν τα πληρώνουν ιδιωτικά συμφέροντα, τα πληρώνουν οι δημότες. Αυτή είναι η πολιτική την οποία σήμερα ακολουθείτε και δεν την ακολουθούν μονάχα στο θέμα αυτό για την αυτοδιοίκηση, στο θέμα των δανειακών, αλλά σχεδόν σε όλους τους τομείς πολιτικής της τοπικής αυτοδιοίκησης. Και είναι προφανές ότι οι διαμαρτυρίες της ΚΕΔΕ, οι οποίες μάλιστα θα γίνει το συνεδριό της το μήνα Νοέμβριο, είναι ακριβώς πάνω σε αυτό το θέμα. Δεν αντέχουμε άλλο, δεν πάει άλλο. Η οικονομική κατάσταση των Δήμων είναι σε πλήρη κατάρρευση. Απέναντι λοιπόν σε αυτή την κατάσταση, η διοίκηση του κυρίου Αμπατζόγλου, η Δημοτική Αρχή, φέρεται σαν καλός μαθητής, εκπληρώνει όλες τις υποχρεώσεις της προς τις τράπεζες, χωρίς να βγάζει την παραμικρή κουβέντα. Και ρωτάμε, στα τόσα δελτία τύπου τα οποία έχουν βγει, υπήρξε ποτέ ένα δελτίο τύπου το οποίο να πληροφορεί τους δημότες ακριβώς για αυτά τα ζητήματα? Νομίζω δεν υπήρξε κανένα. Είναι συνενοχή σας η πολιτική αυτή στη συγκάλυψη των αντιλαϊκών πολιτικών της συγκεκριμένης κυβέρνησης. Είναι προφανές ότι αυτά τα 167.000 ευρώ που θα κληθούμε να πληρώσουμε παραπάνω μέχρι το τέλος του 2024 θα αφαιρεθούν από κάποιους άλλους τομείς. Και λέω ενδεικτικά 2-3 γιατί είναι πάρα πολλοί άλλοι. Λέει εργασίες περί συλλογής, στήρωσης και περίθαλψης αδέσποτων ζώων. Μείον 20.000. Εργασίες αποκατάστασης ενεργητικής και παθητικής πυροπροστασίας αθλητικών και πολιτιστικών εγκαταστάσεων. Μείον 10.000. Καινοτόμο πιλωτικό πρόγραμμα επιμόρφωσης στη διαχείριση κινδύνων και κρίσεων στο σχολικό περιβάλλον στο Δήμο Αμαρσίου. Μείον 10.000. Και δεν θα πάω παρακάτω. Ακριβώς λοιπόν σε όλα αυτά τα κονδύλια, για να μπορέσετε να ξεπληρώσετε τα 167.000 στις τράπεζες, ερχόσαστε και περικόπτετε από τις κοινωνικές δαπάνες. Και δεν μπορείτε να κάνετε και τίποτα άλλο βέβαια. Και το κάνετε αυτό διαμαρτύρητα, χωρίς να ειδοποιείτε κανένα, χωρίς να λέτε τίποτα. Και το περιορίζετε εδώ μέσα στους 4 στίχους του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν είναι πολιτική αυτή, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι της Δημοτικής Αρχής. Πρέπει να διεκδικήσετε για την τοπική αυτοδιοίκηση αυτά που της ανήκουν. Πρέπει να διεκδικήσετε τα 25 δισεκατομμύρια παρακρατηθέντων πόρων που υπάρχουν από το 2016 και μετά. Από όλες τις κυβερνήσεις. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Αυτή είναι η πολιτική μας και γι' αυτό εμείς θα είμαστε κατά αυτής της αναμόρφωσης του προπολογισμού. Ευχαριστώ. Ελάτε, κύριε Δραγάτη. Ειδικός αγορητής, είπατε. Μάλιστα, κύριε Πρόεδρε. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κρατάω το χρόνο από το ρολόι τώρα, διότι έχουμε ένα θέμα με το... Δεν πειράζει, εντάξει, το κρατάω κι εγώ. Εντάξει, το βλέπουμε, λέτε. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, δεν μπορούμε να στηρίξουμε αυτήν την εισήγηση για την αναμόρφωση, διότι συνεχίζουμε να κινούμαστε ως Δημοτικό Συμβούλιο γύρω από μία λογική διαχείρισης, αλλά με ειδικές προτεραιότητες. Το ησυχία παρακαλώ. Λίγο, σεβαστείτε λίγο τον ομιλητή. Οι ειδικές προτεραιότητες αφορούν βεβαίως όχι όλες τις παρατάξεις, αλλά τη διοίκηση που διοικεί. Και αυτές οι προτεραιότητες εν πολλοίς έχουν να κάνουν και καταγράφεται σε αυτή την αναμόρφωση, έχουν να κάνουν με ανάγκες επικοινωνιακού χαρακτήρα. Επικοινωνιακού χαρακτήρα είτε άμεσα είτε έμεσα. Είτε δηλαδή άμεσες ενέργειες που προκαλούν και πληρώνουν από τα λεφτά των δημοτών την δημοσιότητα για τη διοίκηση βέβαια, είτε με ενέργειες που έμεσα θα οδηγήσουν τελικά πάλι στην αυτοπροβολή και στην δημοσιότητα. Και εγώ δεν είμαι γενικά αντίθετος στο τέλος ενός έργου, όταν τελειώνει και αποδίδεται στους πολίτες, να ενημερώνεται και άλλος κόσμος ότι έχει τελειώσει και μπορεί να χρησιμοποιηθεί, και έμεσα αυτός που το έχει ολοκληρώσει
κερδίζει και τα εύσημα. Είμαι όμως αντίθετος στο να μην υπάρχουν κονδύλια για αυτές τις δουλειές ή αυτά τα κονδύλια να βρίσκονται με άλλους τρόπους, θα μας απασχολήσει στη συνεδρίαση αργότερα φαντάζομαι το θέμα, και να ασχολούμαστε με την παραγωγή κονδυλίων, δηλαδή τραβώντας τα από αλλού, προκειμένου να ασχοληθούμε με τέτοια ζητήματα. Αυτό είναι και κακό παράδειγμα και κακή άσκηση πολιτικής. Μπορείς λοιπόν να κάνεις διαχειριστική, όπως ονομάζεται στην καθομιλουμένη οικονομική πολιτική, είναι δικαίωμά σου να το κάνεις αυτό, αν έτσι βλέπεις την πολιτική, αλλά δεν μπορείς να το παραξηλώνεις. Και ειδικά σε χρόνια που το κάθε ευρώ μετράει. Το κάθε ευρώ λείπει. Δεν μπορείς να δίνεις 50.000 για όσους δεν κατάλαβαν. Δίνουμε 50.000 αυτή τη χρονιά για να κάνουμε δημοσιότητα του γραφείου τύπου. Όχι, δεν μου απάντησε ο κύριος Αντιδήμαρχος ότι θα δημοσιεύσουμε προκηρύξεις, διακηρύξεις, δηλαδή πρακτικές πληροφορίες που έρχονται εργολάβοι για να πάρουν έργα, που κάνουν, που ράνουν. Όχι! 50.000 ευρώ έχουμε για να ρίξουμε στην αγορά που θα μας φέρει πίσω αυτοπροβολή. Μόνο αυτοπροβολή. Και αυτός είναι ένας κωδικός. Η κυρία Καρλατήρα με πρόλαβε και αναφέρθηκε στο ότι θα δώσουμε 20.000 ευρώ για να ανάψουμε το χριστουγεννιάτικο δέντρο μόνο, δηλαδή για μία ώρα υπόθεση θα ξοδέψουμε 20.000 ευρώ, για μία ώρα υπόθεση θα ξοδέψουμε 20.000 ευρώ, γιατί αν τρέξει κάποιος και πει ότι ναι, αλλά η αγορά θα βοηθηθεί και τέτοια, θα ήθελα να τον ενημερώσω ότι αυτά είναι άλλα κονδύλια. Για το φωτισμό, για τα ειδικές εκδηλώσεις κτλ. Είναι άλλα κονδύλια. Εδώ μιλάμε για να ανάψουμε μόνο το δέντρο 40-45 λεπτά. 20.000 ευρώ. Θα μπορούσαμε να αποδεχτούμε την αναμόρφωση σε ό,τι αφορά ένα κονδύλι που έρχεται στο Δήμο μας από μια έκτακτη υποχωρήγηση για την παιδεία, φερειπίν. Υπάρχει τέτοιο. Αυτό βεβαίως να το δεχτούμε. Ήρθε έκτακτα, πρέπει να γίνει αναμόρφωση, κύριε Αντιδήμαρχε, να το εισπράξουμε στο ταμείο μας και να κάνουμε δουλειά για τα θέματα των σχολείων. Δεν μπορούμε όμως να κάνουμε δεκτές αναμορφώσεις που παίρνουν κονδύλια από τη συντήρηση κυρίως, από τη μικροσυντήρηση, δηλαδή την ήδη οικονομικά σχεδιασμένη από εσάς συντήρηση υποδομών, να τους ρουφάμε και άλλα κονδύλια για να τα δώσουμε, να τα επενδύσουμε στην αυτοπροβολή. Αντί για συντήρηση υποδομών, αυτοπροβολή. Έμεσα και άμεσα, όπως την εξήγησα. Πάμε τώρα στο μεγάλο κομμάτι. 500.000 ευρώ θα φύγουν έξτρα για τις τράπεζες. 500.000 ευρώ. Θυμίζω ότι 500.000 ευρώ είναι η αξία που θα αντληθεί από το ταμείο του Δήμου για να φτιαχτεί το γηπεδάκι της Νέας Λέσβου. Και για να πάρουμε τα άλλα 500.000 ευρώ θα πάρουμε καινούριο χρήμα που θα μπορούσαμε να το ρίξουμε κάπου αλλού, από το Πράσινο Ταμείο. Μιλάμε για 500.000 ευρώ μόνο η διαφορά τόκων. Από τι? Από δάνεια που είχαν πάρθει στο απότερο παρελθόν και ρυθμίστηκαν στο εγκύτερο παρελθόν, όπου βεβαίως τρώνε τόκους αράδα. Είναι βέβαια και παρόμοια διαχειριστική πολιτική ηγεσιών του τόπου στο σύνολο, που επιτρέπει με νομοθεσίες πολύ αδρά, με μεγάλη ευκολία παραγόμενες, για να κερδοσκοπήσουν έτσι περαιτέρω οι τράπεζες που έχουμε πληρώσει ήδη εδώ και πολλά χρόνια για να υπάρχουν. Εδώ λοιπόν μόνο από το Δήμο Μαρουσίου, με μία αλλαγή οικονομικού καθεστώτος, δεν θα κάνω την ανάλυση σας κύριε Αντιδήμαρχε γιατί θα μας πάρει ώρα, μόνο με μια αλλαγή οικονομικού καθεστώτος δήθεν για COVID και τα λοιπά, μέχρι και σήμερα που έχουμε την αύξηση των επιτοκίων και τα λοιπά, μας κοστίζει 500 ολόκληρες χιλιάδες ευρώ. Να μου πεις και τι να κάνει ο αγαπητός Δήμαρχος, τι να κάνει που είναι κρατική, δηλαδή πανελλαδική πολιτική η αύξηση αυτή, η διαφορά των επιτοκίων και έτσι θα αντλήσουμε 500.000 ευρώ. Θα σας πω. Στις 16 Σεπτεμβρίου του 2024, σήμερα έχουμε 30, στις 16, έτσι, ο κύριος Δήμαρχος ήταν ένας από τους εκλεκτούς που συναντήθηκαν με τον κύριο Πρωθυπουργό για να ζητήσουν να εκθέσουν τα θέματα της τοπικής αυτοδιοίκησης.
Ο κύριος Μαγιάκης δεν ξέρω γιατί ήταν γενναιόδωρος στην περιγραφή του ότι σφάζεται η Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος για να αντλήσει χρήματα από την κυβέρνηση που δικαιούται. Εγώ θεωρώ ότι κάνει φιγούρα. Σφάζονται εκείνοι που κόπτονται για την τοπική αυτοδιοίκηση και αιμορραγούν εκείνοι που κόπτονται για την τοπική αυτοδιοίκηση που κόπτονταν και από πριν. Το σύνολο της τοπικής αυτοδιοίκησης, την πλειοψηφία της οποίας είναι μέχρι σήμερα κομματοκρατούμενοι και κομματικοεξαρτώμενοι, δεν σφάζεται, να μου επιτρέψετε. Δεν βγήκε κιχ από την Εκτελεστική Επιτροπή της ΚΕΔΕ στις 16 Πρώτου, ούτε ως διαρροή καν, μόνο το ότι βάλαν τα αιτήματα συνολικά, καμιά λεπτομέρεια. Εδώ, την ίδια εβδομάδα, ότι πέφτουνε τόκοι μόνο στο Δήμα Μαρουσίου, 500.000 ευρώ, και ενώ ήταν μέσα ο δήμαρχος στους εκλεκτούς της Εκτελεστικής Επιτροπής που είδαν τον Πρωθυπουργό, δεν μπήκε τέτοιο θέμα. Έλα εδώ, θα κάνουμε μια ρύθμιση. Παρακαλώ. Ναι, τον έχω το χρόνο, είμαστε 6 λεπτά. Λοιπόν, δεν έκανε μία. Αυτό είστε, κύριε Δραγάτη, σας παρακαλώ. Ναι, ωραία. Λοιπόν, κύριε Βλάχο, βλέπετε ότι είχατε ευαισθησία όταν πήγαμε στις προσωπικές ευθύνες του κύριου Μπατζόκου. Σας κατανοώ. Αλλά θα μου επιτρέψετε για λίγο. Βεβαίως, θα μου επιτρέψετε. Ξέρετε ότι εγώ την προσέχω τη διαδικασία και τον τύπο πάντα. Θέλω να ολοκληρώσετε. Παρακαλώ, μου τρώτε το χρόνο μου, τον τελευταίο. Δεν το βάλαμε λοιπόν αυτό το θέμα. Έλα εδώ. Κύριε Πρωθυπουργέ, δεν σου λέμε για τα 25 δις που χρωστάει η τοπική αυτοδιοίκηση 15 χρόνια στην τοπική αυτοδιοίκηση στο κράτος. Εδώ, εκτάκτως, γίνανε αυτά. Δεν μπορούμε να τα σηκώσουμε. Έχουμε να πληρώσουμε ανάγκες καθημερινές. Κάνε μία ρύθμιση ειδικά για τους Δήμους. Όχι, πουθενά. Εμείς λέμε γι' αυτό ακριβώς το λόγο ότι δεν είναι κακό να έχεις κομματική ιδεολογία, ούτε να πολιτεύεσαι με κόμμα. Κακό είναι να δίνεις λόγο και να εξαρτάσαι από αυτά. Γι' αυτό και εμείς δεν έχουμε εξάρτηση τέτοια και μπορούμε να μιλάμε όπως μιλάμε. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ελάτε, κύριε Σταθούλη. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Θα μου έχετε όμως μια ανοχή του χρόνου, γιατί πρέπει να απαντήσω σε πάρα πολλά. Ας ξεκινήσω από το τελευταίο. Από τις διεκδικήσεις της ΚΕΔΕ, προφανώς, δεν ξέρω, οι συνάδελφοι, ο κύριος συνάδελφος δεν διαβάζουν ακριβώς τα δελτία τύπου κλπ. Τέθηκαν τα θέματα αυτά και στη συνάντηση με τον Πρωθυπουργό και στο Διοικητικό Συμβούλιο που είχε γίνει πριν από την ΚΕΔΕ και έχει προαναγγελθεί και για την Ρόδο, για τη Γενική Συνέλευση. Εγώ, επειδή συμμετέχω και στο ΔΣ της ΠΕΔΑ και είμαι και στην Επιτροπή Οικονομικών και της ΚΕΔΕ και της ΠΕΔΑ, ακριβώς αυτά τέθηκαν. Και οι πόροι οι οποίοι από τα προηγούμενα χρόνια δεν έχουν αποδοθεί στην αυτοδιοίκηση, τέθηκε και στον Πρωθυπουργό, τέθηκε και στο ΔΣ της ΚΕΔΕ, και οι αυξήσεις του ενεργειακού κόστους, όπου ζητάμε από την κυβέρνηση να δώσει χρήματα για το αυξημένο ενεργειακό κόστος, και για τις αυξήσεις που καλώς δόθηκαν, αυξήσεις στους εργαζόμενους, και ζητήθηκε αυτές οι αυξήσεις στους εργαζόμενους, επιδόματα κλπ. Να δοθούν επιπρόσθετα χρήματα από την κυβέρνηση, και βέβαια και για το τέλος ταφής, για αυτό το άδικο το τέλος ταφής που και αυτό τέθηκε. Συνεπώς όλα αυτά τα θέματα τέθηκαν και δεν είναι άδικο να λέμε ότι δεν τα έθεσαν και ο ίδιος ο κύριος Δήμαρχος. Συγκεκριμένα δε και για τα δάνεια έχει τεθεί το θέμα, τα δάνεια του παρακαταθηκών και για το αυξημένο επιτόκιο και για το Euribor, τέθηκε και στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΕΔΕ και στον Πρόεδρο της Επιτροπής Οικονομικών της ΚΕΔΕ, τον κύριο Μουράτογλου, που συμμετέχω και εγώ, και έχει γίνει και παρέμβαση και στο Υπουργείο Οικονομικών και στο Παραθεώριο Δανείων. Γιατί πρέπει να υπάρξει πραγματικά μία ρύθμιση που αυτό το 4,75 που είναι το ποσό βάσης του επιτοκίου και μετά προστίθεται και το Euribor, ότι είναι άδικο και θα πρέπει αυτό να αλλάξει. Έχει τεθεί σε όλους τους τόνους και από τον Δήμαρχο και από την ΚΕΔΕ και από την ΠΕΔΑ. Ας πάω τώρα στα συγκεκριμένα που αφορούν τον προϋπολογισμό μας. Καταρχήν να απαντήσω στην συνάδελφο την κυρία Καρλατήρα. Το συνολικό ποσό των ΚΑΠ για την κάλυψη λειτουργικών αναγκών, το γράφει μέσα, το ετήσιο που παίρνουμε για το 24 είναι 530.240. Επίσης, για επισκευές από τους ΚΑΠ παίρνουμε συν 175.000 ευρώ. Είναι τα ποσά αυτά σημαντικά? Όχι. Γι' αυτό και έρχεται ο Δήμος, ξέρετε πάρα πολύ καλά, ότι δίνει το σύνολο του φόρου των ηλεκτρονικών χώρων, το δίνει επιχορήγηση στα σχολεία. Ξέρετε πολύ καλά, και εμείς που συμμετέχουμε στη Δημοτική Επιτροπή,
ότι τώρα με την κατάργηση των σχολικών επιτροπών έγινε ένας μεγάλος διαγωνισμός με ίδιου πόρους από το Δήμο, με ένας διαγωνισμός πλαίσιο για να γίνονται όλες οι συντηρήσεις στα σχολεία κλπ. Που είναι ουσιαστικά έχει μπει και ο προσωρινός ανάδοχος και περιμένουμε σε 10-15 μέρες να υπογράψουμε και σύμβαση, που το συνολικό ποσό για φέτος και για το επόμενο χρόνο είναι 1.600 ο προϋπολογισμός. Ήδη οι πόροι αυτά. Ήδη οι πόροι. Έτσι. Άρα λοιπόν ο Δήμος έρχεται και δίνει πολύ περισσότερα χρήματα από ό,τι δίνει το κράτος για τα σχολεία μας. Έρχομαι ακόμα, γιατί δεν είπατε και κάτι. Εντάξει, η αναμόρφωση όντως έχει αυτό το αυξημένο επιτόκιο που είναι άδικο όντως, το φωνάζουμε κι εμείς, που πρέπει να πληρώσουμε. Είμαστε υποχρεωμένοι εμείς από τον νόμο να τις δόσεις των δανείων στο παρακαταθηκόν, τις αυξημένες δόσεις με τους τόκους. Δανείων, για να θυμίσω στο σώμα, που έχουν επαρθεί πριν από το 2007, έτσι, πριν από εδώ και περίπου 20 χρόνια από πριν, είναι πολύ παλιά τα δάνεια και στις διοικήσεις τις τελευταίες και του κ. Αμπατζόγλου κανένα δάνειο δεν έχουμε πάρει, είτε από άλλη τράπεζα είτε από το Ταμείο Παραθέτων και Δανείων, έτσι, δεν έχουμε πάρει. Και αυτό που κοιτάμε, γιατί το 2017 είχε γίνει μια αναχρηματοδότηση αυτών των δανείων, που τότε με τους τότε όρους ήταν ευνοϊκό. Τώρα λοιπόν ζητούμε πάλι να γίνει αναχρηματοδότηση για να μειωθεί το επιτόκιο. Και υπάρχει δυστυχώς, και αυτή είναι η πίεση που έχουμε ασκήσει και στην ΚΕΔΕ και στο παραθετικό και στην κυβέρνηση, που λέει ότι δεν μπορείς να πας να διαπραγματευτείς ήδη αναχρηματοδοτηθείτε τα δάνεια. Και αυτό πρέπει να σταματήσει για να πάμε στο παρακαταθικό να επαναδιαπραγματευτούμε το επιτόκιο. Να φύγει αυτή η απαγόρευση για να μπορέσουμε να πάμε. Και το φωνάζουμε κι εμείς. Έτσι, πραγματικά. Γιατί αυτά τα χρήματα θα μπορούσαμε να τα χρησιμοποιήσουμε για άλλα πράγματα του Δήμου, για άλλα θέματα τα οποία να είναι παραγωγικά για το Δημότη και όχι να πληρώνουμε δάνεια. Τώρα, απαντώντας στον κύριο Δραγάτη, γιατί καθόμαστε και συζητάμε για τα 20.000 πρόσθετη, τα έξοδα των λοιπών δημοσιεύσεων. Αυτό το ποσό των 50.000, ενημερώνω το σώμα, ότι είναι όλα μέσα. Είναι και οι δημοσιεύσεις των διαγωνισμών, είναι ουσιαστικά το ποσό που αφορά την δημοσιότητα, δημοσιεύσεις που έχουν να κάνουν με το έργο του Δήμου κλπ. Δεν ξεπερνάει τις 10-12.000. Το υπόλοιπο είναι όλες οι προκηρύξεις δημοσιεύσεις, που το μεγάλο μέρος από αυτά ξέρετε ότι έρχεται και το πληρώνει μετά σαν κόστος αυτός που ο εργολάβος ή ο προμηθευτής που έρχεται και κατακυρώνεται σε αυτόν ο διαγωνισμός. Πληρώνει και τα έξοδα των δημοσιεύσεων. Συνεπώς, να μην είμαστε άδικοι ως σε αυτό. Και το τελευταίο, το πιο σημαντικό από όλα, που δεν το είπε κανείς συνάδελφος. Ένας λόγος, ένα μεγάλο ποσό που αφορά την αύξηση εξόδων στην παρόντα προϋπολογισμό, στην αναμόρφωση, είναι οι τακτικές αποδοχές, να διαβάσω συγκεκριμένα πράγματα, που είναι όλων αυτών των εργαζομένων που κερδίζουν ασφαλιστικά μέτρα και παραμένουν στο Δήμο. Και είναι επίσης οι τακτικές αποδοχές του προσωπικού των ΙΔΟΧ, που είναι οι σχολικές καθαρίστριες. Να σας διαβάσω λοιπόν. Είναι για τις σχολικές καθαρίστριες συν 150.000 στην αναμόρφωση αυτή. Φτάνει ένα τελικό ποσό 1.185. Γιατί έχουμε φέτος, πήραμε παραπάνω σχολικές καθαρίστριες, μπορεί να το πει και η κυρία Λέκα, και με πλήρες ωράριο. Και αυτά είναι με ίδιους πόρους. Και μαζί με τις τακτικές αποδοχές έχουμε αντίστοιχα και τις εργοδοτικές εισφορές κλπ. Έχουμε επίσης 350.000 που είναι η αύξηση των αποδοχών όσους κέρδισαν ασφαλιστικά μέτρα και δικαστήρια, είτε είναι η ΔΟΧ ή αορίστου χρόνου, μάλλον η ΔΟΧ είναι ορισμένου χρόνου, εργαζόμενοι που ήταν είτε για την περίοδο του COVID, είτε η ΔΟΧ άλλων κατηγοριών, που κέρδισαν τα ασφαλιστικά τους μέτρα και παραμένουν στο Δήμο, και έχουμε αυξήσει πέρα από τις τακτικές αποδοχές και τις εργοδοτικές εισφορές. Δεν άκουσα κανείς άλλος να το πει. Και αυτά όλα είναι από ίδιους πόρους. Άρα μην αδικούμε την αναμόρφωση του προϋπολογισμού, ότι είναι μόνο για την δημόσια πίστη. Αυτά κύριε Πρόεδρε, μην πω κάτι άλλο, και αν χρειαστεί έχω και δευτερομιλία, γιατί άκουσα ότι τέλος. Κύριε Πρόεδρε, μία παρέμβαση. Προσήρθε ο κύριος Μπουράς. Κύριε Πρόεδρε, μία παράκληση. Επειδή υπάρχουν γονείς και μικρά παιδιά, αν γίνεται αυτό, τελειώσουμε το θέμα αυτό, να ακούσουμε τουλάχιστον το θέμα του αρίων, γιατί διαμαρτύρονται. Σας είπαμε.
σε λίγο... Εδώ και μία ώρα έχει έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο από όντως του Δημάρχου και δεν καταλαβαίνω το λόγο που απέχει ο Δημάρχος από το Δημοτικό Συμβούλιο, ιδιαίτερα το γνωρίζει. Σας είπα κύριε, ότι κύριε Παπαδημητρίου, ότι ο Δήμαρχος σε λίγο θα είναι κοντά μας. Σε λίγο θα είναι κοντά μας από ό,τι γνωρίζω. Και γι' αυτό ίσα-ίσα που θα μπορούσα να τα είχα προτάξει αυτά τα θέματα χωρίς να ήταν εδώ ο Δήμαρχος, αλλά επειδή θέλει να είναι ο Δήμαρχος εδώ και να δώσει και τυχόν απαντήσεις που χρειάζεται για το θέμα, το αρέων ή οτιδήποτε άλλο, γι' αυτό και τα πήγαμε πίσω αυτά τα θέματα. Καταρχάς αποφασίζει το Δημοτικό Συμβούλιο για τη διαδικασία, κύριε Παπαδημητρίου. Ο κύριος Δραγάτης έχει δευτερομιλία. Κύριε Μπούρα, είπα ότι προσήλθατε, δεν θα σας δώσω το λόγο. Να μου δώσετε το λόγο γιατί. Όχι, κύριε Μπούρα. Θέλω να τιμωρείτε ότι δεν μπόρεσα να έρθω γιατί είχα δουλειά. Αυτό είναι τιμωρία στο Δημοτικό Σύμβουλο. Δεν είναι τιμωρία. Είναι δυνατόν. Ένα λεπτό θα μου χρειαστεί αιτιολόγηση ψήφου της παράταξης. Το είχα αναλάβει να μιλήσουν οι συνάδελφοι. Αλλά πρέπει να μπορέσει η παράταξη να αιτιολογήσει. Το είχα αναλάβει εγώ. Δυστυχώς η δουλειά δεν μου επέτρεψε να έρθω. Είναι πολύ νωρίς. Τι να κάνουμε. Θα σας πρότεινα να μου δώσετε το ένα λεπτό. Δεν θα είναι παραπάνω. Εντάξει, κύριε Μπούρα. Κύριε Δραγάτη, 3 λεπτά δευτερομιλία. Ελάτε. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ. Θα χρειαστώ λιγότερο για να σας επιστρέψω και το χρόνο. Το θέμα, κύριε Σταθούλη, ναι, λέω το εξής. Επειδή είσαστε παλιός στα δημοτικά πράγματα, ξέρετε χρονιά με οποιοδήποτε πρόεδρο και οποιοδήποτε διοικητικό συμβούλιο, ό,τι ποσοστά να είχαν και οι εκπρόσωποι των κομμάτων που έχουν κερδίσει θέσεις στα διοικητικά συμβούλια της ΚΕΔ και νυν ΚΕΔΕ. Ξέρετε χρονιά που δεν κατέθεταν ανακοινώσεις ή στις συναντήσεις τους τα αιτήματα του να δοθούν τα χρωστούμενα στους Δήμους. Καμία χρονιά δεν έχει υπάρξει τέτοια. Αλλά επειδή και εγώ έχω κάποια χρόνια καταγράφοντας τη δημοσιότητα για την τοπική αυτοδιοίκηση, σας λέω ότι η ειδοποιώς διαφορά είναι ότι έχεις σε στιγμές δυνατότητα να τα πάρεις και σε στιγμές να βοηθήσεις αυτόν από τον οποίο εξαρτάσαι, γιατί ασχολείσαι με χρήσματα για να ασχοληθείς με την τοπική αυτοδιοίκηση, που μπορείς να πάρεις κάτι για τους πολίτες. Δικαίωμά σου να είσαι ό,τι θέλεις συντολογικά, αλλά τουλάχιστον με αυτήν την μεγαλύτερη δυνατότητα πρόσβασης φέρε κάτι πίσω στο Δήμο. Και το κάνω τώρα και λίγο φραγκοδίφραγκα να σας πω ότι η κυβέρνηση αυτή στις πρόσφατες εκλογές έχει πάρει 21%. Εντάξει. Πόσο... Παιδιά, μιλάω για το πραγματικό ποσοστό επιπληθυσμού, μην ταράζεστε. Λοιπόν, είναι κάτω από 30, είναι κάτω από 30. Χαλαρώστε, τα ξέρω αυτά καλύτερα, βγάζω ψωμάκι από αυτά. Εντάξει, χαλαρώστε, από αυτά βγάζω ψωμάκι εγώ, όχι εσείς. Λέω λοιπόν ότι τα ποσοστά είναι μείον 10 τόσο %. Αν δεν πάρεις τώρα από αυτή την κυβέρνηση κάτι, ενώ είσαι και φύλλα προσκύμενος, πότε νομίζεις ότι θα πάρεις? Και όταν λέω κάτι, δεν εννοώ τα 30 λεπτά για να δώσουμε 25 χρόνια τη σύμβαση στα διόδια, τα 30 λεπτά τα πρώτα 5 χρόνια. Αυτό θα γίνει, το ξέρω. Εγώ μιλάω πόσα επί των 500.000 ευρώ που δίνουμε μόνο τώρα, αυτές τις μέρες. Ένα αυτό. Είπατε καθόμαστε και συζητάμε για 20.000. Δεν ξέρω σε ποια οικονομική κατάσταση βρίσκεστε εσείς, κύριε Σταθούλη, αλλά για μας στην παράταξή μας 20.000 ευρώ είναι πάρα πολύ σημαντικό ποσό. Πολύ σημαντικό ποσό. Παρακαλώ. Και τελειώνω με το εξής για τις δημοσιεύσεις. Εγώ πριν τοποθετηθώ σας έκανα ερώτηση και μου είπατε ότι ο κωδικός αφορά διαχείριση από γραφείο τύπου. Εντάξει. Λοιπόν, και με αυτή την έννοια τοποθετήθηκα. Παρόλα αυτά, και ξέρετε ότι ξέρουμε τι λέμε και το μελετάμε πριν το πούμε. Και αν δεν το ξέρουμε, το ρωτάμε. Παρόλα αυτά, φέρτε μας έναν απολογισμό να δούμε τι χρήματα έχουν δοθεί γενικά από το Ταμείο του Δήμου για προβολή και αυτοπροβολή. Να δούμε αν περιορίζεται στα 50 ή στα 20 ή μήπως βγάλουμε και τίποτα παραπάνω. Από όλους τους φορείς, από όλα τα γραφεία. Ευχαριστώ. Προσήλθε και ο κύριος Δήμαρχος. Ελάτε, κύριε Μπούρα, μια σύντομη τοποθέτηση. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ζητώ συγγνώμη και πάλι από το Σώμα για την καθυστέρηση να έρθω και από τους δημότες βεβαίως. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος.
Ακούσαμε τώρα, άκουσα και τον κύριο Σταθούλη, το οποίο ήταν τρομερό επιχείρημα. Λέει τακτικές αποδοχές και αυτοί που κερδίζουν στα δικαστήρια. Δηλαδή η λύση είναι να μην πληρώνουμε τους εργαζόμενους για να έχουμε χρήματα στο. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Επίσης, είπατε μια ανακρίβεια. Είπατε μια ανακρίβεια ότι δίνουμε όλα τα χρήματα των ΦΙΧ στα σχολεία. Δίνουμε την επιπλέον αύξηση του ΦΙΧ, την οποία την πληρώνουν οι δημότες στο 25%. Αυτό δίνουμε στα σχολεία. Δεν δίνουμε όλο το ποσό των ΦΙΧ. Είναι η επιπλέον αύξηση που είναι 25%. Το υπόλοιπο δεν το δίνουμε. Αν το δίνετε, πείτε το εδώ γιατί θα χαρούν όλοι. Όχι. Δίνετε αυτό το 25% που το ψηφίζουμε όλοι. Και είναι θετικό. Άρα λοιπόν, ναι, αυτό. Προπολογισμός, λοιπόν, το έχουμε ξαναπεί ότι πρακτικά είναι η πολιτική σας την οποία εφαρμόζεται παντού, στην καθαριότητα, στο πράσινο, στην καθημερινότητα, στους δρόμους, στα σχολεία, οπουδήποτε. Εμείς είμαστε αντίθετοι με αυτή την πολιτική. Είναι η πολιτική σας με αριθμούς. Άρα λοιπόν θα είμαστε αρνητικοί. Θα είμαστε αρνητικοί στην αναμόρφωση του προπολογισμού. Προφανώς παίρνετε από άλλους κωδικούς, αφαιρείτε, προσθέτετε σε άλλους. Δείχνει και την παινία του Δήμου Αμαρουσίου και τα προβλήματα τα οποία έχουν έρθει από τους δανεισμούς και όλα αυτά, για τα οποία υπάρχουν ευθύνες στο παρελθόν και πολλών εξημών τέλος πάντων εδώ μέσα και άλλων που δεν είναι εδώ μέσα βεβαίως. Άρα λοιπόν θα είμαστε αρνητικοί, κύριε Πρόεδρε, και ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο τον οποίο μου δώσατε. Ωραία, λοιπόν, το θέμα μπαίνει σε ψηφοφορία. Το Μαρούσι ψηλά, θετική. Ανανέωση πανεκκίνηση στο Δήμο Αμαρουσίου, αρνητική. Λαϊκή Σπήρωση Αμαρουσίου, αρνητική. Συμμαχία για την Ανατροπή στο Μαρούσι, αρνητική. Μαρούσι Αδέσμευτη Φωνή, αρνητική. Το θέμα πέρασε με πλειοψηφία.